Ξέρω ότι είναι δύσκολο να μπορείς να μιλήσεις μαζί μου από το τηλέφωνο. Ξέρω ότι μπορεί όσο σου λέω με εμπιστεύεις ούτε λέξη. Ξέρω πως έχουν περάσει από το μυαλό σου διάφορα που μπορεί να είμαι εγώ. Πάντως θέλω να ξέρεις πως αν συνεχίσουμε και προσπαθούμε, σιγά σιγά θα με μάθεις, σιγά σιγά θα καταλάβεις ποιος είμαι και θα δεις πως όχι μόνο αυτά που σου λέω είναι πραγματικά, αλλά θα καταλάβεις ότι υπάρχουν και κρυφές πτυχές του εαυτού μου που δεν μπορούν να βγουν μέσα από ένα πληκτρολόγιο. Ξέρω ότι η απόσταση, ακόμα και αν γίνει κάτι, θα είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Όμως θα φροντίσω με τον έναν με τον άλλον τρόπο, ακόμα και τις ώρες που δεν είμαι μαζί σου, πάλι θα προσπαθήσω να είμαι σου λίγο. Η αλήθεια είναι ότι αν σου λέει κάτι θα στο πω πως θα σχολάω, θέλω να τρέξω στον υπολογιστή να ανοίξω, να σε δω online και να σου μιλήσω. Κάθε πρωί πριν ξεκινήσω να πάω στη δουλειά μου, ανοίγω το προφίλ σου και κοιτάζω τη φωτογραφία σου. Και κάθε φορά που κοιτάζω τη φωτογραφία σου, αισθάνομαι πως είμαι πάρα πολύ τυχερός που σε έχω, ακόμα και σε έχω με αυτόν τον τρόπο. Αλλά επίσης ονειρεύομαι ότι αυτή η γλυκιά κοπελίτσα που βλέπω στη φωτό ίσως κάποια στιγμή να είναι δίπλα μου. Ελπίζω ότι όλα θα πάνε κατευχήν πως κάποια μέρα θα σε δω από κοντά και πως όλα θα πάνε καλά.